φυλακή και σταμάτα. Τι είναι αυτόν άνθρωποι. Ιου. Δεν μπορώ τώρα. Πες εσύ τι μου κάνω. Ιου. Εγώ την είχα την άλλη φορά. Δεν ήμουν πολύ καλά, θυμάσαι. Θα σου ανέσω την τσάντα. Σε παρακαλώ. Δεν μπορώ. Καλά. Τώρα θα δεις. Περίμενε. Συγγνώμη, γεια σας. Αυτή η βαλίτσα είναι πολύ μεγάλη και δεν έχει περαστεί από ό,τι βλέπω. Δυστυχώς. Θα πρέπει να πληρώσετε 70 ευρώ. Τέλειο, τέλειο. Μα τι λέτε, 70 ευρώ έκανε η θέση Ναι, μου. μην το φωνάζετε γι' αυτό όμως. Δεν την έχετε πληρώσει. Από τη στιγμή που δεν την έχετε πληρώσει, δεν χωράει στο αεροπλάνο αυτό το πράγμα. Δεν χωράει με τίποτα. Εκτός αν πληρώσετε 70 ευρώ. Τι χρειάζεται και που τα 70 ευρώ ή τα ρούχα σας και τα βρεκιά σας και τίποτα. Λοιπόν, αποδειξούλα δεν θα σας δώσω, γιατί αυτά θα τα κρατήσω εγώ. Εντάξει, γιατί είμαι πάρα πολύ καλή στη δουλειά μου και ταξίδι. Τελείο ταξίδι θα έχετε τώρα που θα έχετε όλα αυτά τα πράγματα. Είστε πάρα πολύ τυχεροί. Λοιπόν, τώρα θα πάρω την τσάντα που έχεις εσύ. Δεν μπορώ εγώ με τα λεφτά. Και αυτό είναι η τσάντα λίγο μεγάλη, αλλά δεν πειράζει. Καλή δεν είναι τόσο. Αχ, γυναίκα. Συγγνώμη, η βαλίτσα είναι τεράστια. Την έχετε πληρώσει. Δεν την έχετε πληρώσει. Δυστυχώς θα πρέπει να την πληρώσετε.